Πώς σε λένε? Ιωάννα Σημεωνίδου. Σημεωνίδου. Λοιπόν, έχεις χρησιμοποιήσει τα γάντια Dermasilk. Θα μας δείξεις πώς ήταν τα χέρια? Ορίστε. Ωραία. Για δείξε μας και τα χέρια σου τώρα. Τα χέρια μου είναι έτσι. Ωραία. Και μόνο με τα γάντια Dermasilk. Μόνο. Και μία κρέμα πολύ απλή. Ενυδατική. Απλώς για σκασμένα χέρια πολύ έντονα. Ωραία. Πόσο καιρό τα φοράς τα γάντια? Ούτε 2 μήνες. Αλλά η διαφορά ήταν στις 10 μέρες. Στις 10 μέρες. Στις 10 μέρες. Τι είδες, τι παρατήρησες στις 10 μέρες? Είχαν έτσι πως βλέπετε τα χέρια. Αρχίσαν αρχίσαν τα σκασμένα να πέφτουνε. Τα οποία δεν φεύγαν με τίποτα. Άρχισα να νιώθω αισθήσεις, γιατί δεν είχα αίσθηση το τι πιάνω. Και μετά, ας πούμε, σε καθημερινή βάση, πρωί, μετά τα έβγαζα για λίγο, τα ξανά έβαζα, αλλά το βράδυ, όλο το βράδυ τα φορούσα. Άρχισα να νιώθω τα χέρια μου ότι καλυτερεύουνε, ακουμπάω, νιώθω ότι αγκαλιάζω τα παιδιά μου. Ήταν πολύ σημαντικό και η μεγαλύτερη δηλαδή χαρά μου που ένιωσα ξανά το άγγιγμα των παιδιών μου ότι με κρατούσαν. Ταλαιπωρήθηκες καθόλου να φοράς τα γάντια? Όχι, δεν μπορώ να πω ταλαιπωρηθήκα. Ήταν σαν να φοράω γάντια τα οποία φορούσα γάντια για. Με τις εντολές των γιατρών φορούσες γάντια λάτεξ από ό,τι Ναι, γάντια λάτεξ. Οπότε ουσιαστικά άλλαξες τα γάντια από λάτεξ, πήγες σε γάντια Dermasilk και χωρίς να φοράζεις κρέμες από κάτω. Τα λάτεξ. Η ζωή σου με τα Dermasilk ήταν εύκολη, είχες καθόλου περιορισμούς, έπρεπε να σταματήσεις να κάνεις κάτι? Όχι. Μπορείς να κάνεις ακριβώς τα ίδια πράγματα που έκανες και πριν? Ναι, τα πάντα. Στα πιάτα, ας πούμε, όταν έπλαινες στα πιάτα, έβαζες γάντια από πάνω? Όχι, δεν τα έβγαζα γιατί. Στο τέλος της δουλειάς απλά έβαζες ξανά τα γάντια? Ναι, έπλαινα τα χέρια μου κανονικά με το. Χαλάσανε καθόλου? Χαλάσανε από την καθημερινή τους χρήση. Φοριούνται ξανά? Ναι. Χαλάσανε μόνο οπτικά? Ναι. Μόνο οπτικά. Ναι. Ωραία. Ένιωσες καθόλου από δυσφορία να τα φοράς, ένιωσες καθόλου να υδρώνεις, ένιωσες καθόλου τσούξιμο κατά το βάλσιμο, βγάλσιμο? Όχι. Ήταν εύκολο? Ίσα ίσα ένιωσα ότι δεν έχω εκείνη την τρελή φαγούρα που είτε τείχους, είτε αιχμηρά αντικείμενα να φύγει όλη η πέτσα που να θες να τα ξεριζώσεις, να τη βγάλεις τελείως, να τα κόψεις. Οπότε η ζωή σου με τα Dermasilk ήταν εύκολη και αποτελεσματική τελικά? Ναι, πάρα πολύ. Μέρες ένιωσα την αίσθηση ότι πιάνω οτιδήποτε, ακόμα και ένα πετραδάκι που για άλλους είναι αστείο, για μένα ήταν πολύ σημαντικό. Να το βάλω 15 μέρες ήταν το maximum. Τώρα είμαστε ήδη στους 2 μήνες και τα χέρια σου είναι κατά 95% καλά. Ναι. Θα το πρότεινες σε κάποιον άλλον? Το έχω προτείνει σε πολλά άτομα που ξέρουν τι πρόβλημα είχα και το συνιστώ συνέχεια, όπου κι αν κάτσω το λέω. Ωραία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ για το καλό.